Κυριακή σήμερα 30 του Οκτώβρη να αντιμετωπίζει την ομάδα των Μαλίων του Πανόμ. Λοιπόν, να σας δώσουμε το διαιτητικό τρίο και τις συνθέσεις των δύο ομάδων. Διαιτητής συνάντηση είναι ο Βοσκάκης με τους επόπτες τους κυρίους Μελέτη και Λαζαρίδη, άπαντες του συνδέσμου Ρεθύμνου. Ο Όφη, ο οποίος κατεβαίνει με τους Κακουράκη, Αντωνακάκη, Χατζηγιαννάκη, Μίγκα, Παπαγιαννάκη, Σεμερτζίδη, Κορνάρο, Γιαννιτσανάκη, Γεωργίου, Τσαγιάννη και Ελευθεριάδη. Ενώ για την ομάδα του Πανόμ αγωνίζονται οι Παγωμένος, Βλαστός, Νικοκυράκης, Πατέλης, Αυγενάκης, Καλογιαννάκης, Ξιδάκης, Κατσούλης, Τσερεβελάκης, Πρινιανάκης και Καστελιανάκης. Συμπληρώσαμε ήδη το πρώτο λεπτό της συνάντησής μας, πάντα στο 0-0 οι δύο ομάδες. Με τον Βλαστό εκεί πέρα να βγάζει την μπροστινή παλιά τώρα για τον Ξιδάκη. Νέα βαθιά παλιά, σε βάθος εκεί στο σημείο όπου τρέχει ο Τσερεβελάκης, αλλά με το κεφάλι ο Σεμερτζίδης την γυρίζει στον Κακουράκη το Μανώλη. Λοιπόν, Χατζηγιαννάκης, Τσαγιάννης. Για τον Γεωργίου. Σεμερτζίδης, θα γίνει το λάθος εκεί. Κρατάει όμως την μπάλα ο Τσαγιάννης, βάζοντας πολύ ωραία το σώμα τους, πολύ σωστά. Σεμερτζίδης πίσω για τον Κακουράκη. Τσαγιάννης προσπαθεί εκεί να βρει τον Γιαννιτσανάκη, κόντρες, η βαθιά μπαλιά από τον Αυγενάκη, σε ένα χώρο όμως που η μπάλα καταλήγει εύκολα στην αγκαλιά του Κακουράκη. Το βολέα από τον κύπερ του Όφη, σε ένα χώρο όπου ο Παπαγιαννάκης θα την γυρίσει προς τον Ελευθεριάδη. Πιο μακριά η μπάλα από τον Πατέλη και έχουμε τώρα τον Γιαννιτσανάκη να κόβει δεξιά την μπάλα με στόχο τον Παπαγιαννάκη. Η παρέμβαση θετική όμως του Καλογιαννάκη και το plug out, το οποίο είναι για τους γηπεδούχους. Παπαγιαννάκης στην εκτέλεση του. Γιαννιτσανάκης, μπάλα προς τα πίσω, Κορνάρος για τον Σεμερτζίδη. Τσαγιάννης προσπαθεί να βρει ξανά τον Σεμερτζίδη. Θα κερδίσουν οι παίκτες του Πανό με τον Νίκο Κυράκη να απομακρύνει σε δεύτερο χρόνο. Σεμερτζίδης, η παλιά ήταν άστοχη και το plug out, το οποίο είναι για τους φιλοξενούμενους. Με τον Πρινιανάκη στο plug out. Αυγενάκης, μπαλιά προς τον Πατέλη. Χατζηγεννάκης θα αφήσει την μπάλα να καταλήξει στον Κακουράκη. Να πούμε ότι σε αυτό το πρώτο ημίχρονο ο Πανόμ είναι εκείνος ο οποίος έχει ευνοϊκό τον αέρα που πνέει στην ευρύτερη περιοχή της Ιεράβετρας. Λοιπόν, Γιαννιτσανάκης, μπαλιά που χάνεται. Σε εκείνο το σημείο παίζουν ωραία το 1-2 οι παίκτες του Πανόμ. Η πίεση στο χώρο του κέντρου αποφέρει την μπάλα στους παίκτες του Όφη, συγκεκριμένα στον αρχηγό, τον Χατζηγιαννάκη, ο οποίος ψάχνει ένα στήριγμα. Θα βρει τελικά τον Στέριο, τον Τσαγιάννη, Χατζηγιαννάκης. Δεν ξέρουμε για ποιο λόγο εκεί αδυνατεί να δώσει την μπάλα. Περιμένει κάποιους ελεύθερους συμπαίχτες. Γι' αυτό και διαμαρτύρεται πρώτα στον Τσαγιάννη. Δέχεται και τις παρατηρήσεις από τον προπονητή του, τον κύριο Παλατζίδη. Παρατηρήσεις, συμβουλές. Γιατί το τι πρέπει να γίνει. Εδώ η παλιά offside. Offside ο Νίκος, ο Γιαννιτσανάκης. Ήρθε η άλλη πάλι. Λοιπόν, από τον Αυγενάκη δεν θα την προλάβει εκεί ο Καστελιανάκης. Η μπάλα θα καταλήξει σε plug out για τους παίχτες του Όφη με τον Σεμερτζίδη στην εκτέλεση του πλάγιου, ψάχνοντας τον Γιαννιτσανάκη, ο οποίος θα πάρει την κεφαλιά. Ελευθεριάδης. Άνοιγμα εκεί για τον Τσαγιάννη, το plug out, το οποίο είναι για τους φιλοξενούμενους.
Λοιπόν, Πρινιανάκης. Βλαστός έμπειρος ο παίκτης του Πανόμ. Το πρώτο σούτ του παιχνιδιού, συρτό, καλό. Η μπάλα πέρασε δίπλα από το αριστερό δοκάρι του Κακουράκη. Μια καλή στιγμή στο 5ο λεπτό για τους φιλοξενούμενους. Βλαστός και Νικοκυράκης είναι οι παίκτες που κάνουν όλο το παιχνίδι των Μαλλίων. Παλιοί παίκτες στην ομάδα. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τον Γεωργίου με τον Ελευθεριάδη που προσπαθούν να συνδυαστούν. Ο Αυγενάκης έκοψε πιο μακριά τώρα η μπάλα, η οποία φτάνει τελικά στον κορνάρο. Κίνηση από τον Παπαγιαννάκη. Ναι, θα πάρει την μπάλα πιεζόμενος εκεί από τον Καστελιανάκη. Γυρίζει προς τα πίσω. Μίγκας θα βγάλει την σέντρα εκεί για τον Γιάννη Τσανάκη. Θα κόψει ο Αυγενάκης. Νικοκυράκης αλλάζει παιχνίδι. Πρινιανάκης τώρα. Σε ένα χώρο που θα κάνει την βαθιά μπαλιά. Εκεί ο Αντωνακάκης κυρίαρχος στο ψηλό παιχνίδι. Θα κόψει την μπάλα προς τη μήνυ. Τσερεβελάκης πίσω για τον Νικοκυράκη. Αφήνει ο τελευταίος. Και βγαίνει βαθιά μπαλιά χωρίς πρόβλημα όμως. Πολύ δυνατή μπάλα, θα καταλήξει out για τους γηπεδούχους. Όλα αυτά, φίλες και φίλοι, καθώς διανύουμε το 7ο λεπτό της συνάντησής μας και το αποτέλεσμα είναι πάντα στο 0-0. Λοιπόν, Μίγκας. Μπαλιά για τον Παπαγιαννάκη. Η παρέμβαση του Καλογιαννάκη. Πλάγιο out για τον Όφη. Ελευθεριάδης. Κίνηση από τον Γεωργίου. Τον είδε ο Ελευθεριάδης και του βγάζει την παλιά από τα αριστερά. Για να δούμε τον Γεωργίου μες στην περιοχή. Θα περάσει όμορφα εκεί. Μπαίνει, θα την κόψει εκεί. Από μεγάλη ευκαιρία. Με τον Ελευθεριάδη να είναι αποδέχτης της μπάλας, να κάνει το σούτ. Η μπάλα όμως θα περάσει ελάχιστα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του παγωμένου. Πρώτη καλή στιγμή στο παιχνίδι μας, φίλες και φίλοι, στο 7ο λεπτό. Η μπάλα τώρα είναι στο play out για τους παίχτες του Πανόμ. Μεγάλη στιγμή πάντως η προηγούμενη με τον Γεωργίου, ο οποίος πήρε φόρα, μπήκε μέσα στην περιοχή. Εγκατάλληλη στιγμή έκοψε στον Ελευθεριάδη. Το πλασέ όμως του Παντελή πέρασε ελάχιστα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του παγωμένου. Η πρώτη σημαντική στιγμή στο παιχνίδι μας. Βλαστός Νικοκυράκης. Μπαλιά χωρίς πρόβλημα για τον Κακουράκη. Όλα αυτά, φίλες και φίλοι, καθώς είμαστε στο 1ο λεπτό του παιχνιδιού μας, πάντα στο 0-0 οι δύο ομάδες, με τον Όφη να χάνει την πρώτη καλή στιγμή στο παιχνίδι. Λοιπόν, Γεωργίου. Ωραίο το άνοιγμα εκεί για τον Ελευθεριάδη. Καλύβη με το σώμα του ο Πατέλης, δίνοντας τη συνέχεια στον παγωμένο την ευκαιρία να απομακρύνει. Γιαννιτσανάκης μια μπαλιά που εύκολα κόβεται από τους φιλοξενούμενους και βγαίνει βαθιά μπαλιά προς τα πίσω εκεί στην πλάτη για τον Ξιδάκη, ο οποίος δεν θα την προλάβει, αλλά έχουμε την παρέμβαση του Σεμερτζίδη. Έτσι, το play out είναι για τους φιλοξενούμενους. Με τον Τσερεβελάκη στην εκτέλεσή του. Τσερεβελάκης, Γκοκυράκης τώρα. Με τον Γεωργίου και θα κόψει ο Γεωργίου. Μπάλα προς τα πίσω. Τσαγιάννης θα πετάξει την μπροστινή παλιά με στόχο τον Ελευθεριάδη. Πατέλης, Αυγενάκης τώρα. Απομακρύνει εκεί, Τσερεβελάκης, η κόντρα Τσαγιάννης ελέγχει. Τσαγιάννης και το πλάγιο out έχει βγει η μπάλα. Το πλάγιο είναι για τον Πανόμ. Ωραίο το παιχνίδι, πάνω κάτω. Νικογυράκης. Αλλαγή παιχνίδιου, πολύ όμορφα. Από την άλλη πλευρά εκεί και πιο αριστερά ακόμα. Παίχτης του Πανόμ είναι στο έδαφος, αν χτύπησε στην προηγούμενη φάση εκεί. Τελικά Κορνάρος θα παραχωρήσει το play out, καθώς είδε τον παίχτη των Μαλλίων να είναι ξαπλωμένο στο τερέν. Είναι ο Καστελιανάκης αυτός, ο οποίος θα πάει να εκτελέσει και το play out παύλα fair play και βλέπει την μπάλα θα γυρίσει πίσω στους παίχτες του Όφη.
Χατζηγιαννάκης. Κακουράκης απομακρύνει. Τσερεβελάκης βγαίνει από τα δεξιά. Η παρέμβαση από τον Τσαγιάννη. Επιμένει ο παίκτης του Πανόμ. Θα βγει η σέντρα από τον Πρινιανάκη και πλάγιο out για τους παίκτες των Μαλίων. Πρινιανάκης θα βγάλει την παλιά που κόβεται εύκολα. Απομακρύνει ο Χατζηγιαννάκης, Ελευθεριάδης, θα κερδίσει εκεί ο Κατσούλης και πιο αριστερά τώρα, στο χώρο που κινείται ο Καλογιαννάκης και βγαίνει η παλιά δεξιά, τώρα καλύβει ο Πατέλης, ο οποίος θα την αφήσει να κυλήσει πλάγιο out για τους φιλοξενούμενους. Κατσούλης, τον Βλαστό, Κατσούλης, Καλογιαννάκης, εκεί οι κόντρες, Κορνάρος και Μίγκας θα κερδίσει την μπάλα τελικά. Ο Βασίλης προσπαθεί να παίξει ένα 2 με τον Γιάννη Τσανάκη. Πατέλης απομακρύνει. Κορνάρος θα βάλει ωραία το σώμα του. Μίγκας θα την απομακρύνει τελικά. Καστελιανάκης με τον Κατσούλη. Ελευθεριάδης πήρε την κεφαλιά. Αυγενάκης απομακρύνει. Χατζηγιαννάκης θα την αφήσει έξυπνα να καταλήξει στον κίπερ του Όφη, τον Κακουράκη, ο οποίος κάνει αμέσως το δυνατό βολέ ψάχνοντας τον Γιάννη Τσανάκη. Κορνάρος. Πολύ ωραία η παλιά για τον Γεωργίου. Ελευθεριάδης, Γιάννη Τσανάκης, Τσαγιάννης με φάλτσο όμορφα για τον Γεωργίου, ο οποίος θα προχωρήσει για να δούμε την επιλογή του. Θα φτάσει η μπάλα στον Παπαγιαννάκη, ο οποίος θα κάνει το σουτ. Η απομάκρυση της μπάλας τελικά, πρώτα η απόκρουση από τον παγωμένο και στη συνέχεια η απομάκρυση της μπάλας. Καλή φάση στο 13. Επιμένουν όμως οι παίκτες του Όφη. Θα βγει η σέντρα, εκεί όμως ο παγωμένος θα μπλοκάρει την μπάλα. Πιεζόμενος εκεί ο Τσερβελάκης από τον Γεωργίου. Αυγενάκης. Αυγενάκης, ο οποίος θα κάνει νέα βαθιά μπαλιά εκεί εύκολα. Σε Μερτζίδης θα κόψει. Σε ένα χώρο όμως όπου η μπάλα φτάνει στον Κατσούλη και πιο δεξιά τώρα στον Τσερβελάκη. Πρινιανάκης βγαίνει από τα δεξιά. Παρέμβαση από τον Ζερμετζίδη. Θετική. Τσαγιάννης βάλει και το χέρι του εκεί. Βέβαια δεν το ήθελε. Η μπάλα πήγε στο χέρι του. Θα μπορούσε να το δώσει ακούσιο ο κύριος Βοσκάκης. Τέλος πάντων. Εντάξει. Νικοκυράκης βγαίνει η μπαλιά αριστερά. Με στόχο τον Καστελιανάκη, ο οποίος θα κάνει το σουτ. Απελπιστικά out. Η μπάλα. Κακουράκη στο βολέ. Κεφαλιά από τον Τσαγιάννη. Για Τσανάκης έχουμε χέρι και το φάουλ βέβαια για τους γηπεδούχους. Το χέρι του Πρινιανάκη ήταν εκείνο. Λοιπόν, φάουλ στο χώρο του κέντρου για τους παίκτες του Όφη με τον Κορνάρο. Μπαλιά τρύπα εκεί για τον Ελευθεριάδη. Τσαγιάννης. Αλλάζει παιχνίδι από τα δεξιά για τον Μίγκα. Κάποιος να βγει από τα δεξιά από εκεί. Τελικά ο Μίγκας θα βγάλει την σέντρα. Περνάει η μπάλα για τον Γεωργίου, ο οποίος κόβει πολύ όμορφα εκεί. Θα τη τρώει στο Γιάννη Τσανάκη το σουτ. Γιάννη Τσανάκη ξανά μέσα στην περιοχή. Θα πέσει κάτω. Ναι, εκεί θα προτιμούσα να κάνει το σουτ ο Νίκος. Ο Μιχάλης, συγγνώμη. Νίκος είναι αδερφός του. Θα προτιμούσα εκεί ο Μιχάλης να κάνει το σουτ. Ενώ ο κύριος Βοσκάκης, για να δούμε, θα δείξει κάρτα στον Σεμερτζίδη. Για φάουλ προηγουμένως, η πρώτη κάρτα στο παιχνίδι μας στο 16. Βέβαια ο κόσμος έχει απαιτήσεις και είναι λογικό αυτό.
όπως είπαμε σε εκείνη τη φάση, ίσως ο Γιαννιτζανάκης θα μπορούσε να σουτάρει καλύτερα παρά να προσπαθήσει να εκβιάσει λίγο εκεί το πέναλτι. Τέλος πάντων. Πέρασε μια φάση ανεκμετάλλευτη για τον Όφη που ήταν πολύ κοντά στο να επιτύχει το τέρμα. Δεν βλέπουμε σουτ. Αυτό που λέει και εδώ ο Χαρούλης. Ο Χάρης πάντα κοντά μας εδώ στις μεταδόσεις. Ένα σουτ θα μπορούσε να γίνει εκεί, να τελειώσει η ιστορία. Τέλος πάντων, λοιπόν, να πάμε στο παιχνίδι μας τώρα με το plug out για τους φιλοξενούμενους. Κατσούλης θα ανοίγει, βγαίνει από πίσω, πηγαίνει με το χέρι, αυτό είναι και κάρτα. Τι πήγε τώρα να κάνει και ο Τσερεβελάκης και λογικά δέχτηκε την κίτρινη κάρτα του ρέφερι. Τσερεβελάκης, έχω την εντύπωση ότι πήγε να παίξει βόλεϊ εκεί και να σπρώξει την μπάλα στα δίχτυα, δεν μπαίνει έτσι. Αυτά μόνο ένας θεός μπορεί να τα κάνει. Θεός ποδοσφαίρου, όπως λένε για τον Ντιέγκο Αρμάντο Μαραντόνα, το οποίο γκολ καθαρά με το χέρι κατοκυρώθηκε τότε με την Αγγλία, θυμάστε, στο Μουντιάλ. Λοιπόν, σε Μερτζίδης για τον Χατζηγιαννάκη, παίζουν ωραία το 1-2 οι παίκτες του Όφη. Σε Μερτζίδης αποφασίζει να κινηθεί, Τσαγιάννης, Χατζηγιαννάκης δεξιά η μπάλα για τον Μίγκα. Να δούμε την επιλογή του Βασίλη, δεξιά για τον Κορνάρο. Λευθεριάδης, Κορνάρος, Τσαγιάννης στο χώρο του κέντρου, ωραία. Η κίνηση γίνεται εδώ από το Σεμερτζίδη, ναι, θα δεχτεί την μπάλα, ωραία. Και για να δούμε τώρα επιλογές Γεωργίου για τον Γιαννιτσανάκη, ωραίο το 1-2. Σεμερτζίδης πιεζόμενος εκεί, θα πάρει το φάουλ. Το φάουλ που του έγινε από τον Τσερεβελάκη. Φάουλ το οποίο θα πάει να εκτελέσει ο Παπαγιαννάκης. Όλα αυτά καθώς διανύουμε το 18ο λεπτό της συνάντησής μας. Λοιπόν, Παπαγιαννάκης ο οποίος εκτελεί προς το δεύτερο δοκάρι. Η μπάλα περνάει, φτάνει στον Γεωργίου ο οποίος θα προχωρεί. Βλέπετε θα κάνει το σουτ. Η μπάλα τελικά τώρα απομακρύνεται. Σε plug out το οποίο είναι και για τα μάλια καθώς κόντραρε όταν διώχτηκε από τον Κατσούλη. Μπάλα κόντρα λοιπόν σε παίχτη του Όφη, κατέληξε plug out για τους φιλοξενούμενους. Παγωμένος απομακρύνει. Μπάλα περνάει, εκεί σε Μερτζίδης δίνει ύψος Γεωργίου. Σε Μερτζίδης, Κορνάρος θα κάνει το γέμισμα. Εκεί βγαίνει όμως ο Παγωμένος από την εστία του και μπλοκάρει. Βγήκε πολύ έξω από την περιοχή ο Παγωμένος για να πιάσει το σουτ. Λοιπόν, επικίνδυνα εδώ Τσερεβελάκης. Μπαλακόβεται τελικά από τον Αντωνακάκη, η οποία θα φτάσει στον Καλογιαννάκη, ο οποίος θα βγάλει την σέντρα. Κακουράκης θα βγει αποτελεσματικά να μπλονζάρει. Γρήγορα τροφοδοτεί τον Γεωργίου. Εκείνος θα ψάξει και θα βρει τον Κορνάρο. Παλιά δεξιά για τον Μίγκα. Μίγκας καλύβει τη θέση του ο Παπαγιαννάκης. Μίγκας δεξιά για τον Γιαννιτσανάκη, ο οποίος θα βγάλει την σέντρα. Δοκάρι! Φοβερό! Σέντρα σούτ που βγήκε από τον Μιχάλη. Τον Γιαννιτσανάκη μπάλα βρήκε, τράνταξε το οριζόντιο δοκάρι του Παγωμένου στο 19 όλα αυτά. Το κόρνερ, το οποίο εκτελείται ξανά μέσα στην περιοχή εκεί. Χατζηγιαννάκης αφήνει την μπάλα να περάσει πάνω από το κεφάλι του, αφού ελέγχουν σε Μερτζίδης και Κακουράκης. Σε Μερτζίδης τελικά. Γιαννιτσανάκης προσπαθεί να βρει τον Ελευθεριάδη, η μπάλα κόπηκε σε Μερτζίδης. Μίγκας σε Μερτζίδης, Χατζηγιαννάκης.
Γιαννιτσανάκης τώρα η μπαλιά προς τον... συγγνώμη, Χατζηγιαννάκης για τον Γιαννιτσανάκη, δεν την πρόλαβε. Η μπάλα κατέληξε πλάγια out. Σε αυτά τα 20 λεπτά που έχουμε διανύσει, φίλες και φίλοι, έχουμε καταγράψει 3 καλές ευκαιρίες. Η πρώτη σέντρα του Γεωργίου, το πλασίο του Ελευθεριάδη πέρασε πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Στο 13 σου του Παπαγιαννάκη, πολύ καλή απόκρουση του Παγωμένου. Στη συνέχεια ο Γιαννιτσανάκης έχασε μια καλή φάση στο 16 και στο 19 σέντρα σου του Γιαννιτσανάκη βρήκε το οριζόντιο δοκάρι του Παγωμένου. Λοιπόν, Ελευθεριάδης για τον Γεωργίου τώρα. Βλέπετε ότι ο όφη σιγά σιγά ανοίγεται και έχουμε πλάγιο out. Τι βρήκε η μπάλα. Πρέπει να βρήκε η μπάλα στα πόδια του Ελευθεριάδη, σύμφωνα με τον ρέφερι. Και έτσι το πλάγιο out είναι για τους φιλοξενούμενους. Λοιπόν, στο πλάγιο out με τον Πρινιανάκη, σε ένα χώρο που ο Τσαγιάννης θα ξανακόψει ξανά σε πλάγιο. Λοιπόν, σε Μερτζίδης απομακρύνει. Μπαλιά είναι για τον Καλογιαννάκη. Ξιδάκης εκεί. Μπαλακόβεται για τον Μίγκα. Το play out από την παρέμβαση του Καστελιανάκη. Γιαννιτσανάκης θα περάσει όμορφα εκεί ο Μιχάλης. Ωραίο το 1-2. Εκεί όμως η παρέμβαση είναι από τον Καλογιαννάκη που απομακρύνει την μπάλα. Το play out όμως είναι για τον Όφη. Γιαννιτσανάκης. Μίγκας. Μια μπροστινή μπαλιά με στόχο τον Παπαγιαννάκη. Πολύ δυνατή μπάλα, θα καταλήξει out.